Καλησπέρα. Δεν έχω ιδέα πώς να ξεκινήσω αυτό το βίντεο, απλά θα ξεκινήσω αυτό το βίντεο. Το θέμα μας σήμερα είναι τα video game soundtracks, γιατί τα λατρεύουμε και εγώ τα λατρεύω και εσύ τα λατρεύεις και όλοι τα λατρεύουμε. Οπότε ναι, αυτό απλά θέλω να μιλήσω για αυτό που λατρεύω. Λοιπόν, πρώτη φορά γράφω script στη ζωή μου, δεν ξέρω τι σκατά έχω κάνει, αλλά άμα σ' αρέσει συνέχισε να βλέπεις, ξέρω εγώ, μάλλον άμα δεν έχεις τίποτα καλύτερο να κάνεις. Ξεκινώντας με το Persona 3 Reload. Composers είναι ο Shoji Meguro και ο Atsushi Kitacho. Μαλάκα, το έχω σκίσει αυτό το όνομα, δεν υπάρχει περίπτωση να τον λένε έτσι στον τυπά. Τέλος πάντων, κύρια vocals κάνουν η Azumi Takahashi και ο Lotus Juice. Το genre είναι hip hop, jazz, house, ηλεκτρόνικα, rock, metal, τα πάντα ρε μαλάκα έχει αυτό το soundtrack. Εγώ δεν έχω παίξει Persona 3 γιατί δεν με τραβάει ως παιχνίδι, αλλά με τραβάει το soundtrack γιατί γαμάει, γιατί αυτό το soundtrack πραγματικά όταν το ακούς κάνεις ascend. Καταρχάς το χρησιμοποιούν πολλοί YouTubers για background music, για το οτιδήποτε. In fact αυτή τη στιγμή παίζει από πίσω. Και αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ στο συγκεκριμένο soundtrack είναι ότι κάνει compliment το game και το aesthetic του game πάρα πολύ καλά. Δεν ξέρω πώς το έχουν κάνει αυτό. Κατά τη γνώμη μου το καλύτερο κομμάτι στο soundtrack είναι το Color Your Night. Αλλά επίσης fucking banger είναι το It's Going Down Now. Και επίσης θα ήθελα να αναφέρω τα γαμάτα rap parts του Lotus Juice στο Deep Breath Deep Breath. Γενικά εγώ πιστεύω ότι ένα βασικό κριτήριο για ένα καλό soundtrack είναι να μπορείς να τα ακούσεις στην καθημερινότητά σου εκτός του παιχνιδιού, που σημαίνει ότι σ' αρέσει και ότι σου τραβάει το ενδιαφέρον, οπότε ο composer έχει κάνει σωστά τη δουλειά του. Γενικά λίγα λογάκια για το Persona 3, γιατί δεν έχω παίξει, ξαναλέω, οπότε δεν μπορώ να κρίνω πολλά πράγματα. Απλά γαμάει το soundtrack, ρε φίλε, τι θέλεις τώρα, πήγαινε άκτο. Αλλά σε άλλα νέα, ένα game που έχω παίξει και το soundtrack του είναι top tier, είναι το Cuphead. Μιας και μιλάγαμε για jazz λοιπόν στο προηγούμενο soundtrack, τώρα πάμε στο jazz soundtrack. Composer είναι ο Christopher Madigan. Δεν θα αναφέρω τους υπόλοιπους μουσικούς γιατί μπορεί να είμαστε εδώ για χρόνια. Το Cuphead είναι ένα platformer που έχει 60s animation style, οπότε ο Christopher Madigan κλήθηκε να γράψει μουσική με βάση τα ακούσματα της εποχής και είναι pure fucking jazz, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Πάρτε παράδειγμα. Αξίζει να αναφερθεί επίσης το απίστευτο performance του της Alana Bridgewater. Τι σκατά είναι γυναίκα, what the fuck. I'm Mr. King Dice, I'm the gamest in the land. I never play nice, I'm the devil's right hand man. Stay tuned, they'll be right back. Ναι, μην το πάρετε αυτό out of context, απλά ρε φίλε όταν ακούς αυτή τη φωνή πιστεύεις ότι είναι άντρας ρε φίλε, δηλαδή είναι χαρακτηριστική. Γαμώ το Snapchat μου, γαμώ. Άλλα τραγούδια τα οποία αξίζουν να αναφερθούν είναι τα Πω φίλε, πραγματικά τι γαμάτη μουσική, μακάρι να μπορούσα να τους υποστηρίξω παίρνοντας το Το Cuphead λοιπόν είναι ένα παιχνίδι που βασίζεται πάρα πολύ στο aesthetic και στο art style του και κατά τη γνώμη μου η μουσική του Christopher Madigan όχι απλά το βοηθάει αλλά το ενεργοποιεί. Άκου τι είπε ο παίκτης ρε φίλε, άκου τι είπα. Χωρίς τη μουσική αυτή πιστεύω ότι θα ήταν άλλο game εντελώς. Ωραία φίλε, πολύ jazz, κουράστηκα δηλαδή, μήπως να πούμε σε κάτι πιο light, κάτσα να δω τις σημειώσεις μου. Ναι, κάτσε, όχι!
Clair Obscur λοιπόν, κυρίες και κύριοι, το γαλλικό παιχνίδι της καρδιάς μας. Composer είναι ο Laurent Testard, μαζί με την Alice Duport-Piercer. Γαμώ τα γαλλικά μου, γαμώ. Η Alice κάνει και vocals και έχω να πω ότι είναι απίστευτη. Το ζάντρα του soundtrack είναι κυρίως κλασική μουσική, όπερα, έχει και κάποια rock στοιχεία μέσα και progressive θα έλεγε κανείς. Τέλος πάντων, αυτό το part το ηχογραφώ μετά τα Game Awards και έχω να πω ότι κάθε βραβείο που κέρδισε αυτό το παιχνίδι το άξιζε, εκτός από το debut indie game, γιατί πραγματικά εκεί πίστευα ότι το άξιζε το Dispatch. Τέλος πάντων, αυτό δεν το συζητάμε. Το soundtrack λοιπόν ήταν νούμερο 1 στα Classical Albums Charts για 6 εβδομάδες. Και αυτό είναι απίστευτο άμα συνειδητοποιήσουμε ότι ο Μπρο γράφει πρώτη φορά soundtrack για παιχνίδι. Είναι ακραίο αυτό το πράγμα. Σαν soundtrack λοιπόν είναι ένα ήρεμο soundtrack κυρίως. Σου προκαλεί μια γαλήνη μέσα σου. Ταιριάζει 100% στο game. Το οποίο game έπαιξα με το που βγήκε και πραγματικά είναι αριστούργημα από που και να το πιάσεις. Στα Game Awards προφανώς κέρδισε 9 από τα 12 nominations και κέρδισε προφανώς και το Best Score in Music. Δηλαδή τι άλλο περιμέναμε. Αξιοσημείωτα τραγούδια είναι το Alicia που παίζει αυτή τη στιγμή από πίσω. Επίσης το Un V.A. Δεν μπαίνω καν στον κόπο να το προφέρω αυτό το πράγμα. Και ακόμη το Lumière. Τι γαμάτο, ίσως να πάρω το δίσκο αυτή τη φορά. Το Expedition 33 λοιπόν, πέρα από το γαμάτο soundtrack, είναι και απίστευτο παιχνίδι, τα είπαμε ήδη. Και νευριάζω απίστευτα με τη Ubisoft γιατί έδιωξε τόσους ταλαντούχους developers, ενώ θα μπορούσαν να είχαν κάτσει εκεί και να είχαν κάνει κάτι γαμάτο. Όχι αυτό το άθλιο πράγμα που ήταν το DLC του Assassin's Creed Shadows. Και ας μην τα πολυλογούμε. Ευχαριστούμε για όλα την Kepler Interactive και την Sandfall Interactive. Νομίζω έτσι το λένε το στούντιο, δεν θυμάμαι. Και μιας και είμαστε στα ήρεμα soundtracks, ας προχωρήσουμε και στα πιο ήρεμα soundtracks, όπως Doom 2016 λοιπόν. Σαν metal fanboy που είμαι, δεν γινόταν να παραλείψω αυτό το αριστούργημα από το βίντεο. Composer είναι ο ένας, ο μοναδικός, ο Mick Gordon, και τα ζάνρας είναι κυρίως metal, αλλά για εσάς τους ψαγμένους είναι κυρίως metalcore, hardcore και gent. Ο Mick Gordon φημίζεται για την δουλειά του στα soundtrack των Wolfenstein παιχνιδιών και προσωπικά τον θαυμάζω για την απίστευτη δουλειά που έκανε στο post-human survival horror των Bring Me The Horizon, το οποίο φυσικά έκανε co-produce μαζί με τον Jordan Fish, και επίσης το scoring The End of the World των Motionless in White. Αυτό το soundtrack λοιπόν είναι γεμάτο bangers. Εγώ προσωπικά ως Doom βετεράνος μπορώ να πω ότι η μουσική βοηθάει κυρίως σε ένα πράγμα, το οποίο είναι ποιος χέστηκε για το story αυτού του παιχνιδιού όταν έχεις αυτό το πράγμα στα μάτια και στα αυτιά σου. Ας μιλήσουμε λίγο τώρα λοιπόν για το BFG Division. Το ποσοστό ντοπαμίνης που δέχεσαι την ώρα που αυτό το γαμημένο μπάγκερ μπαίνει και εσύ σκοτώνεις τερατάκια, πραγματικά δεν μετριέται ειλικρινά. Ποιος γαμάει το φραπέ το πρωί? Απλά παίξε ένα μισάωρο Doom και μετά σίγουρα δεν θες να βομβαρδίσεις τη δουλειά σου. Για να ολοκληρώσω λοιπόν, το soundtrack του Doom είναι απίστευτο, ειδικά για αυτούς που γουστάρουν αυτό το είδος της μουσικής. Επίσης το BFG Division είναι πραγματικά απίστευτο αν έχεις όντως καλά ηχεία και καλά ακουστικά για να τα ακούσεις. Ο Mick Gordon είναι τέλειος σε αυτό που κάνει και όπου και να συμμετέχει θα είναι πένα το ότι κάνει, και δεν έχω να πω κάτι άλλο, προχωράμε.
Αλλά προτού περάσουμε στο τελευταίο παιχνίδι για σήμερα, θα ήθελα να αναφέρω κάποια honorable mentions, κάποια τραγούδια που μου αρέσουν από video games και εγώ προσωπικά δεν είχα ιδιαίτερα πολλά πράγματα να πω για αυτά, οπότε πάμε να τα αναφέρουμε. Το τελευταίο παιχνίδι για το οποίο θα μιλήσουμε σήμερα είναι το Risk of Rain 2. Composer είναι ο Chris Χριστοδούλου. Με το που ανοίγεις το παιχνίδι, ακούγοντας τη μουσική του μενού, σου προκαλεί ένα αίσθημα το οποίο χαρακτηρίζει απόλυτα το παιχνίδι. Σε κάνει πραγματικά να νιώθεις ξένος σε έναν άγνωστο πλανήτη και αυτό το feeling του ξένου σε περιλούζει ανατριχιαστικά. Μυστήριο, περίεργο, ξένο και ίσως λίγο ανεπιθύμητο. Ακούγοντας τη μουσική του Chris στο πρώτο level, σου είναι ξεκάθαρο ότι αυτό το μέρος και τα πλάσματα τα οποία το κατοικούν δεν σε θέλουν εδώ. Ένα πολύ καλό παράδειγμα αυτού του αισθήματος είναι το Evapotranspiration, ελπίζω να το είπα σωστά. Ακούγοντας το soundtrack του Risk of Rain 2 μου είναι δύσκολο να μην σκεφτώ τους Dream Theater, διότι έχει τόσα progressive στοιχεία μέσα και τόσες πολλές αλλαγές στα time signatures. Κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού και ανάλογα με το τι κάνεις, ο Chris έχει δημιουργήσει ένα track για όλα. Και το φοβερό είναι το πώς έχει συνδέσει άπειρα μουσικά στυλ μεταξύ τους, χωρίς να νιώθεις ότι είναι out of place. Τα transitions για παράδειγμα από ambient σε rock γίνονται με τέτοιο τρόπο που δεν το καταλαβαίνεις καν. Το Risk of Rain 2 είναι το παιχνίδι που με έκανε πραγματικά να αγαπήσω τα roguelike παιχνίδια και είναι και ο λόγος που ξεκίνησα να κάνω αυτό το βίντεο. Η μουσική του Chris στο Risk of Rain 2 για μένα προσωπικά ήταν ο λόγος που με έκανε να συνειδητοποιήσω ότι η μουσική είναι ένα πολύ βασικό πράγμα για τα media και για αυτό τα οποία έχει γραφτεί. Δηλαδή πάρε για παράδειγμα ας πούμε το Dark Souls και βάλ' του μουσική από το Super Mario, ξέρω εγώ. Κλείνοντας το βίντεο θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ αν έκατσες μέχρι το τέλος. Σημαίνει πολλά για μένα. Κάνε ένα like, ένα subscribe ίσως αν σ' άρεσε τόσο πολύ, δεν ξέρω. Γράψε μου στα σχόλια ποιο είναι το αγαπημένο σου video game soundtrack και τα λέμε στο επόμενο.